Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Björk. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις κλίμακες και τα τετράχορδα. Οι κλίμακες είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο της θεωρίας της μουσικής και δεν υπάρχει περίπτωση να προλάβουμε να το καλύψουμε ολόκληρο μέσα σε ένα μόνο επεισόδιο. Σήμερα όμως θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να ορίσω μερικά βασικά πράγματα που θα μας είναι πάρα πολύ χρήσιμα και στην πορεία θα προχωρήσουμε στη λεπτομερή ανάλυση των κλιμάκων που χρησιμοποιούμε στη μουσική μας. Όταν λέμε κλίμακα ή αλλιώς σκάλα, εννοούμε μια σειρά από μουσικούς φθόγκους. Το πλήθος των φθόγκων και η διαστηματική τους διάταξη ορίζουν και το είδος της κλίμακας. Οι κλίμακες μας προσφέρουν το υλικό με το οποίο γράφουμε μουσική, όπως ένας ζωγράφος χρησιμοποιεί τα χρώματα για να φτιάξει τους πινακές του. Είναι το πρωταρχικό υλικό μας. Είναι η παλέτα μας. Οι φθόγκοι της κλίμακας ονομάζονται βαθμίδες, που σημαίνει σκαλοπάτια. Κάθε βαθμίδα έχει διαφορετικό ρόλο μέσα στην κλίμακα και τον δικό της χαρακτήρα. Μπορούμε να φανταστούμε την κλίμακα σαν ένα θεατρικό έργο. Κάθε φθόγκος είναι ένας από τους ηθοποιούς και κάθε ένας από αυτούς έχει το δικό του ρόλο μέσα στην πλοκή του έργου. Με τις μελωδίες και τις αρμονίες που χτίζουμε με τη βοήθεια των κλιμάκων, προσπαθούμε να αφηγηθούμε ιστορίες με αρχή, μέση και τέλος. Στο τονικό μουσικό σύστημα της δυτικοευρωπαϊκής μουσικής, στο σύστημα που έχει γραφτεί ο μεγαλύτερος όγκος της μουσικής που ακούμε ως Ευρωπαίοι, υπάρχει ένα κέντρο βάρους, ένας πόλος έλξης. Αυτό το κέντρο βάρους είναι η πρώτη νότα της κλίμακας που ονομάζεται τονική. Εξού και το τονικό μουσικό σύστημα και την οποία μπορούμε να την αντιληφθούμε ως τον πρωταγωνιστή της ιστορίας μας. Όλοι οι υπόλοιποι φθόγκοι της κλίμακας είναι οι συμπρωταγωνιστές και οι κομπάρσοι. Όλοι έχουν κάποιο ρόλο να τελέσουν μέσα στην ιστορία. Άλλοι πιο σημαντικό και άλλοι λιγότερο σημαντικό. Είναι όμως όλοι απαραίτητοι για να υποθεί η ιστορία και να έχει κάποιο νόημα. Οι φθόγκοι των κλιμάκων της τονικής μουσικής, καθώς εναλλάσσονται μέσα στο χρόνο, γιατί μην ξεχνάμε πως η μουσική είναι μια τέχνη χρονική και όχι στατική, όπως για παράδειγμα είναι ένα εικαστικό έργο, ένα άγαλμα ή ένας πίνακας, δημιουργούν μια πλοκή που χαρακτηρίζεται από εναλλασσόμενες καταστάσεις ηρεμίας και έντασης, συμφωνίας και διαφωνίας, κορύφωσης και εξομάλυνσης. Όλα δηλαδή αυτά τα δίπολα που συναντάμε σε οποιοδήποτε αφηγηματικό έργο και είναι και αυτά που του προσδίδουν ενδιαφέρον. Ο άνθρωπος ζει μέσα από τις ιστορίες του και αντιλαμβάνεται τον κόσμο μέσα από αυτές. Το storytelling είναι ίσως το πιο σπουδαίο εργαλείο που έχουμε στη διάθεσή μας για να συσχετιζόμαστε και να κατανοούμε τον κόσμο και η μουσική κάνει ακριβώς αυτό. Διηγείται ιστορίες χρησιμοποιώντας τους ήχους. Αν η μουσική είναι ένα είδος γλώσσας, τότε οι κλίμακες είναι τα γράμματα της αλφαβήτου. Όπως συνδυάζοντας τα γράμματα μπορούμε να κατασκευάσουμε λέξεις, αντίστοιχα συνδυάζοντας τους φθόγκους μιας κλίμακας μπορούμε να κατασκευάσουμε μελωδίες. Στη γλώσσα οι λέξεις γίνονται προτάσεις, οι προτάσεις παράγραφοι, οι παράγραφοι ενότητες και οι ενότητες ένα λογοτεχνικό έργο. Στη μουσική οι φθόγκοι γίνονται μελωδίες, οι μελωδίες θέματα, τα θέματα μέρη και τα μέρη ένα ολόκληρο μουσικό έργο. Οι διαφορετικές κλίμακες που έχουμε κατασκευάσει και χρησιμοποιούμε λένε διαφορετικές ιστορίες, εκφράζουν διαφορετικά συναισθήματα. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι αποτελούν ένα κουτί από διαφορετικά εργαλεία που το κάθε ένα χρησιμεύει για διαφορετική δουλειά κάθε φορά. Όπως και ένας ζωγράφος έχει διαφορετικά χρώματα στην παλέτα του. Αυτό είναι πολύ προφανές στην ινδική μουσική, όπου οι κλίμακες τους που ονομάζονται ράγκα χρησιμοποιούνται για πολύ συγκεκριμένους σκοπούς. Άλλη ράγκα για το πρωί, άλλη ράγκα για το βράδυ, άλλη ράγκα για το ένα συναίσθημα, άλλη για το άλλο. Αντίστοιχα και στην αρχαία Ελλάδα μιλούσαν για το ήθος των κλιμάκων. Άλλες κλίμακες χρησιμοποιούσαν για τους θριάμβους, άλλες κλίμακες για τους θρήνους, άλλες κλίμακες για τον έρωτα κτλ. Κάθε φθόγκος μιας κλίμακας αποτελεί και μία βαθμίδα της ή αλλιώς ένα σκαλοπάτι της. Ο πρώτος φθόγκος που δίνει και το όνομά του στην κλίμακα ονομάζεται, όπως είδαμε, τονική. Στην κλασική μουσική οι βαθμίδες των κλιμάκων συμβολίζονται με λατινικούς αριθμούς, ενώ στη μοντέρνα σημειογραφία συνήθως χρησιμοποιούμε τους αραβικούς αριθμούς. Οι κλίμακες που πιο συχνά χρησιμοποιούμε στη δυτικοευρωπαϊκή μουσική είναι οι μίζωνες, οι ελάσσονες, οι τρόποι, οι πεντατονικές, οι blues, οι συμμετρικές
και η χρωματική κλίμακα. Οι μείζονες, οι ελάσσονες και οι τρόποι ανήκουν στην κατηγορία των επτάφθογκων κλιμάκων, που σημαίνει ότι οι κλίμακες αυτές αποτελούνται από 7 διαφορετικούς φθόγκους. Οι πεντατονικές, όπως φανερώνει και το όνομά τους, αποτελούνται από 5 διαφορετικούς φθόγκους. Οι συμμετρικές μπορεί να είναι είτε εξατονικές είτε επτάφθογκες και η χρωματική περιλαμβάνει και τους 12 φθόγκους του ισοσυγκερασμένου συστήματός μας. Ίσως και κουρασμένος και βρωμένο, σκουριασμένο, ισοσυγκερασμένου συστήματος. Τώρα μας φώτισες. Μην ταράζεστε. Θα τα εξηγήσουμε όλα εν καιρό. Κρατήστε προς το παρόν αυτή τη λέξη στην άκρη του μυαλού σας και θα επανέλθουμε σε επόμενο βίντεο. Τώρα, το δομικό υλικό των κλιμάκων είναι το λεγόμενο τετράχορδο. Tetrachord στα αγγλικά. Τετράχορδο σημαίνει 4 νότες στη σειρά, όπου η κάθε μία απέχει από την προηγούμενη κάποιο διάστημα δευτέρας. Η διαστηματική διαδοχή των φθόγκων αυτών, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο συνδυάζονται αυτά τα διαστήματα δευτέρας, ορίζει και το είδος του τετραχόρδου. Ο όρος τετράχορδο προέρχεται από την αρχαία ελληνική μουσική, όπου χορδί σήμαινε φθόγκος, δηλαδή νότα ή με άλλα λόγια ήχος. Τα πιο βασικά τετράχορδα είναι τα μείζον τετράχορδο, τόνος, τόνος, ημιτόνιο, ελάσσον τετράχορδο, τόνος, ημιτόνιο, τόνος, αρμονικό τετράχορδο, ημιτόνιο, τριημιτόνιο, ημιτόνιο, λιδικό τετράχορδο που αποτελείται από 3 διαδοχικούς τόνους και το φρυγικό τετράχορδο που είναι ημιτόνιο, τόνος, τόνος. Το ημιτόνιο είναι το δευτέραστο μικρό, ο τόνος είναι το δευτέραστο μεγάλο, ενώ το τριημιτόνιο είναι το δευτέραστο αυξημένο. Νομίζω ότι το κατάλαβα. Κάθε τετράχορδο αποτελείται από 3 διαδοχικά διαστήματα δευτέρας. Μπράβο καλό μου παιδί! Και μάλιστα αυτά τα δευτέρας μπορεί να είναι είτε μικρά, είτε μεγάλα, είτε αυξημένα. Θυμάστε που λέγαμε ότι τα διαστήματα βρίσκονται παντού? Δεν σας έλεγα ψέματα. Συνδυάζοντας αυτά τα τετράχορδα μεταξύ τους, προκύπτουν σχεδόν όλες οι κλίμακες με τις οποίες θα ασχοληθούμε στα επόμενα επεισόδια. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Φυσικά ο καθένας, παίζοντας με τα διαστήματα, μπορεί να κατασκευάσει και τη δική του κλίμακα. Πολλοί συνθέτες το έχουν κάνει αυτό και έτσι έχουν προκύψει νέες ενδιαφέρουσες κλίμακες, οι οποίες μάλιστα έχουν χαρακτηρίσει και το έργο τους. Πριν ολοκληρώσω όμως τη σημερινή παρουσίαση, θα ήθελα να σας συστήσω έναν τους φθόγκους των επτάφθογκων κλιμάκων με τα ονόματά τους και τον συμβολισμό τους με τους λατινικούς αριθμούς τους. Διαλέγω τις επτάφθογγες κλίμακες γιατί αυτές είναι που χρησιμοποιούμε πιο πολύ στη μουσική μας. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι οι επτάφθογγες κλίμακες προκύπτουν από τη διάζευξη 2 τετραχόρδων. Διάζευξη? Τι δηλαδή? Έχουν πάρει διαζύγιο? Υπάρχουν 2 τρόποι με τους οποίους μπορούν να συνδυαστούν 2 τετράχορδα. Ο πρώτος τρόπος είναι όταν η τελευταία νότα του πρώτου τετραχόρδου είναι και η πρώτη νότα του επόμενου. Αυτά τα τετράχορδα ονομάζονται συνημμένα. Ο δεύτερος τρόπος με τον οποίο μπορούν να συνδυαστούν 2 τετράχορδα είναι όταν η τελευταία νότα του πρώτου τετραχόρδου απέχει διάστημα δευτέρας από την πρώτη του επόμενου. Αυτά τα τετράχορδα ονομάζονται διαζευγμένα, που σημαίνει χωρισμένα. Μπορείς να πεις δηλαδή ότι έχουν πάρει και διαζύγιο. Ο πρώτος φθόγκος του πρώτου τετραχόρδου ονομάζεται τονική και όπως είδαμε δίνει το όνομά του στην κλίμακα. Έτσι, αν ο πρώτος φθόγκος του πρώτου τετραχόρδου είναι για παράδειγμα η νότα ντο, τότε η κλίμακα που θα κατασκευάζεται θα ονομάζεται κλίμακα του ντο. Τώρα, αν αυτή η κλίμακα του ντο είναι μείζωνα, ελάσσονα ή κάποιο άλλο είδος από αυτά που είπαμε πριν, αυτό εξαρτάται από τη διαστηματική σχέση που σχηματίζει ο κάθε φθόγκος της κλίμακας σε σχέση πάντα με την τονική. Η τονική είναι ο πρωταγωνιστής μας. Είναι ο superstar του έργου. Είναι ο φθόγκος στον οποίο καταλήγουμε όταν θέλουμε να δώσουμε μια αίσθηση ηρεμίας, ανακούφισης, ολοκλήρωσης ή κατάληξης. Ο συμπρωταγωνιστής της είναι ο 5ος φθόγκος της κλίμακας, ο οποίος είναι ο πρώτος φθόγκος του δεύτερου τετραχόρδου. Ο φθόγκος αυτός ονομάζεται δεσπόζουσα και από το όνομά του μπορούμε να καταλάβουμε τη σημαντικότητά του μέσα στην κλίμακα. Δεσπόζω σημαίνει ξεχωρίζω, υπερέχω και γύρω από αυτούς τους 2 σημαντικούς πόλους
περιφέρονται όλοι οι υπόλοιποι φθόγγοι της κλίμακας σαν δορυφόροι και προσδίδουν το αλατοπίπερο στην ιστορία που θέλουμε να πούμε. Ο φθόγκος λοιπόν που βρίσκεται διάστημα πέμπτης πάνω από την τονική ονομάζεται δεσπόζουσα. Ο φθόγκος που βρίσκεται διάστημα πέμπτης κάτω από την τονική ονομάζεται υποδεσπόζουσα και είναι ο τέταρτος φθόγκος της κλίμακας. Αν θυμάστε στο βίντεο που είχαμε μιλήσει για τις αναστροφές, είχαμε πει ότι ένα διάστημα πέμπτης αν αναστραφεί γίνεται διάστημα τετάρτης. Άρα αυτός ο φθόγκος που βρίσκεται διάστημα πέμπτης κάτω από την τονική, αν αναστραφεί θα βρίσκεται διάστημα τετάρτης πάνω από την τονική. Εξού λοιπόν και η υποδεσπόζουσα είναι, όπως είπαμε, ο τέταρτος φθόγκος της κλίμακας. Ο φθόγκος που βρίσκεται ακριβώς στη μέση μεταξύ τονικής και δεσπόζουσας, που είναι οι δύο πιο σημαντικοί φθόγκοι της κλίμακας όπως είπαμε, ονομάζεται μέση και είναι ο τρίτος φθόγκος της κλίμακας. Ο δεύτερος φθόγκος ονομάζεται επιτονική, καθώς βρίσκεται ένα βήμα μετά την τονική, και ο έκτος φθόγκος ονομάζεται επιδεσπόζουσα, καθώς βρίσκεται ένα βήμα πάνω από τη δεσπόζουσα. Ο έβδομος φθόγκος της κλίμακας μπορεί να πάρει δύο ονόματα. Στην περίπτωση που σχηματίζει διάστημα δευτέρας, δηλαδή ημιτόνιο με την τονική, τότε ονομάζεται προσαγωγέας. Αν αναλύσουμε τη λέξη προσαγωγέας, θα δούμε αποτελείται από τα μέρη προς και άγω. Άγω σημαίνει οδηγό, οπότε προς και άγω σημαίνει οδηγό προς. Ο προσαγωγέας εμφανίζει μια πολύ χαρακτηριστική συμπεριφορά, καθώς επιθυμεί να λυθεί ξανά στην τονική, να οδηγήσει προς την τονική. Δημιουργείται μια έλξη μεταξύ προσαγωγέα και τονικής. Αυτός είναι ο προσαγωγέας και ζητάει να επιστρέψει ξανά στην τονική. Είμαι σίγουρη πως από μέσα σας σκεφτήκατε τη λύση του προσαγωγέα όταν φτάσαμε σε εκείνο το C. Στην περίπτωση που η έβδομη της κλίμακας δεν δημιουργεί ημιτονιακή έλξη με την τονική, ημιτονιακή έλξη... Η μητωνιακή έλξη είναι η έλξη που δημιουργεί το διάστημα του ημιτονίου, δηλαδή το δευτέρας μικρό. Στην περίπτωση λοιπόν που η έβδομη της κλίμακας δεν δημιουργεί ημιτονιακή έλξη με την τονική, αλλά απέχει από αυτήν διάστημα δευτέρας μεγάλο, δηλαδή ένα τόνο, τότε χάνεται η κατευθυντική του δύναμη, αυτή δηλαδή η έλξη προς την τονική, και έτσι ονομάζεται απλά υποτονική, καθώς βρίσκεται ένα βήμα κάτω από την τονική. Τέλος, ας δούμε συγκεντρωτικά όλα τα ονόματα των βαθμίδων της κλίμακας και με την αγγλική τους ορολογία. Η πρώτη ονομάζεται τονική, tonic, η δεύτερη επιτονική, supertonic, η τρίτη ονομάζεται μέση, mediant, η τέταρτη υποδεσπόζουσα, subdominant, η πέμπτη δεσπόζουσα, dominant, η έκτη επιδεσπόζουσα, submediant, η έβδομη ονομάζεται προσαγωγέας, leading note, ή υποτονική, subtonic. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά από εμένα και την Björk, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ξέχασα τι έλεγα. Τι έλεγα.